να θυμηθούμε πώς δημιουργήθηκε αυτό το ελληνικό κράτος. Οι περισσότεροι μπορεί να ξέρουν από το εκκλησίασμα ότι εδώ έχουμε τους δύο νικήθους της βασανωμένης καρδιάς του Γεωργίου και του Αλέξανδρου Υψηλάτη. Σαν προχθές μάλιστα, 12 του μηνός, έγινε η τελευταία μάχη του αγώνα, 12 Σεπτεμβρίου, στη μάχη της Πέτρας της Βιωτίας. Και στις 14 Σεπτεμβρίου του 1814 δημιουργήθηκε η Φιλική Εταιρεία. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης λοιπόν ξεκίνησε την Επανάσταση του 1921 και ο Δημήτρης Υψηλάτης την τελείωσε. Εμείς είχαμε πάει χθες και πραγματικά σκύψαμε στο γόνι μας τον Δημήτρη Υψηλάτη, σε αυτόν τον ιδιωτικό πατριώτη, γιατί η οικογένεια Υψηλατών έδωσε όλα τα χρήματά της και την ίδια του τη ζωή για την αναγέννηση αυτού του νεοελληνικού κράτους. Την ανασύστασή του και την αναγέννησή του εκ της τέφρας του. Διότι ο Φίτικας ήταν το σήμα της Φιλικής Εταιρείας και είναι το πρώτο σύμβολο στο νόμισμα που έκοψε ο Καποδίστριας. Έχουμε τη μεγάλη χαρά να είναι διαπρεπείς άνθρωποι μεταξύ μας, ο κ. Πρόεδρος της Βουλής, εκπρόσωπος της Νομίας, ο κ. Ζαΐμης, ο τέος Υπουργός Εξωτερικών και πρόεδρος των απογόνων αγωνιστών του 1921, ο εκπρόσωπος Παρακαλαβριτικής, ο κ. Κατσιάρης, που πραγματικά εκεί ξεκίνησε ο αγώνας, σηκώθηκε. Οι εκπρόσωποι της οικογένειας Υψηλάτη, την ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκονται εδώ πέρα. Ο κ. Κατσατίδης που ήρθε από τη Θεσσαλονίκη, από το Σύλλογο Υψηλάτιου. Εκπρόσωπος από τη Βουλή, αυτό το παρεκκλήσιο, υπάρχουν οι καρδιές των Υψηλάτων. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης ξεκίνησε τον αγώνα στο Δραγατσάνι με τον Ιερό Λόχο. Το όραμα των Φιλικών ίσως έμεινε στη μέση γιατί δημιουργήθηκε το μικρό νεοελληνικό κράτος, αλλά να γίνει αυτό υπήρχαν μεγάλες ευεργεσίες. Υπήρχαν οι ευεργεσίες του Βαρβάκη που έδωσε όλη την περιουσία του για τον αγώνα. Υπήρχε η ευεργεσία των δοσημάδων που έδωσαν πάρα πολλά χρήματα για τον αγώνα και υπήρχε και η μεγάλη ευεργασία των Ριζάριδων που επιλέξει, αν πάτε στο εκκλησάκι εδώ, πιο παραπέρα, στον Άγιο Γεωργίο, θα δείτε ότι ο Ριζάρης λέει επιλέξει, εγώ και ο αδελφός μου Μάθος αποφασίσαμε να κάνουμε κληρονόμο μας στην πατρίδα. Αυτό, εάν μάθουν όλοι οι Έλληνες, θα καταλάβουμε ότι η ευθυνοβεργασία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και κάτι πολύ ελληνικό. Έχουμε και την εικόνα του Κολοκοτρώνη ανάμεσά μας. Είναι ένας πολύ εξαιρετικός μανιάτης, ο οποίος με την εικόνα του δείχνει το πρότυπο στη νέα γενιά. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως των ψυχών των και κοιμημένων δούλων του Θεού, των ιδρυτών της Φιλικής Εταιρείας, εξαιρέτως δε του δούλου του Θεού Αλεξάνδρου Υψηλάντου, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτόν παύλη μέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, ένθα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και έγκριστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και έγκριστη αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και έγκριστη αδελφοί ημών. Για τη μεγάλη αυτή οικογένεια των Υψηλαντών. Δεν φτάνουν ούτε ώρες, ούτε μέρες, ούτε εβδομάδες, αλλά και ολόκληρος ο μήνας. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης, βλέποντας ότι σε λίγο θα φύγει για τους ουρανούς, ζήτησε να εξομολογηθεί, είπε στο Πάτερ ημών, το πιστεύω,
και συνέχεια ζήτησε από τους παρευρισκομένους να πάει να κοιμηθεί. Και αποκοιμήθηκε για πάντα στην αγκαλιά της ιστορίας, στον κόλπο της Ελλάδος. Η ψυχή του ταξίδεψε στα ποντιακά ακρογιάλια και ανηφόρησε στα παρχάδια. Στου φαναριού τα καλδερίμια ανεζήτησε ελάχιστη ελπίδα που παιδί φύσηξε εντός του γένους μεγάλη ιδέα και αναπαύτηκε για πάντα. Οι Έλληνες της Βιέννης μετέφεραν το σώμα του πρίγκιπα στο παρεκκλήσι του Αγίου Γεωργίου. Γύρω από το πρόσωπό του ένα στεφάνι από ρόδα και δάφνη στόλιζε τον τιμένο με μαύρη στολή του ιερολογίτη, τον ιερολογίτη νεκρό. Ο Νικόλαος Υψηλάνης, ο αδελφός του, θα αναγγείλει το θλιβερό νέο με επιστολή του στο Δημήτριο, που όπως ξέρετε βρισκόταν εδώ και πολεμούσε για την ελευθερία της Ελλάδος. Φίλτατε αδελφέ Δημήτριε, νέος χτύπος κατετάραξε τα ψυχάς ημών, ο αυτάδελφος ημών Αλέξανδρος, ούτως ο αείμνηστος πατήρ ημών και φίλος, ως ουδής άλλος, εν διαστήματι 3 λεπτών τη 19η Ιανουαρίου ετελεύθησε και εισήλθεν εις τας αιωνίους μονάς. Το τέλος του ή το αγγελικότατο, τα πάθη του μαρτυρικότατα. Δια προσταγής εκρατήσαμε την καρδία του για την πατρίδα την οποία και εκτελέσαμε. Όσοι δεν τις έχετε δει, εδώ είναι οι καρδιές των Υψηλαντών, θα φεύγετε να τις δείτε. Εν ταυτό όμως ευασχαμώθηκε το σώμα του, όπου αν η πατρίς θελήσει να ενταφιάσει, και αυτό εν καιρό του προσήκοντι να εκτελέσουμε. Μακαρία η μνήμη αυτών. Ήθελα να σας πω και να σας στενοχωρήσω, κύριε Πρόεδρε, στρατιέ, όταν εστάλησαν τα οστά του Αλέξανδρου Υψηλάνη εδώ στη γλυκιά μας πατρίδα, 2,5 χρόνια ήταν στα αζήτητα του τελωνίου Πειραιώς. Καταλαβαίνετε και πώς νιώθετε και πώς νιώθουμε όλοι μας για αυτό το χάρη. Η καρδιά του πρίγκιπος μετεφέρθη από τον Γεώργιο Λασάνη στην Αθήνα. Μετά την απελευθέρωση τοποθετήθηκε εδώ, σε αυτό το εκκλησάκι. Τη 18η Φεβρουαρίου 1903 τα οστά του μετεφέρθησαν στο οικογενειακό κτήμα του Σίνα Υψηλάντη, στο Ραπότεν Κίρχεμ. Χρειάστηκαν 60 χρόνια και οι πολυετής ακάματες έρευνες του μεγάλου Έλληνα ιστορικού, του καθηγητή Πολυχρόνια Νεπεκίδη, για να διακομιστούν τα οστά και να αποτεθούν εις αιώνιων ύπνων τον Αύγουστο του 1964 στο παρεκκλήσιο του Μαμεκίστων Ταξιακών, στο πεδίο του Άρεως. Πρίγκιπα Αλέξανδρε Υψηλάνη, σε τιμούμε σήμερα, γιατί εσείς φράγισες με τη ζωή σου την επιταγή του έθνους, ακολουθώντας πιστά τη διαχρονική αρχαιαρίση. Μητρώστε και πατρός και των άλλων προγόνων απάντων τιμιότερον εστί πατρίς, και σεμνότερον και αγιότερον, και εν μείζωνη μοίρα και παραθεής και παρανθρώπης της νουν κατοίκων. Μια επιδημία χολέρας ξέσπασε το 1854 και μέσα σε λίγους μήνες άφησε πίσω της 3.000 θύματα. Στην Αθήνα βρίσκεται η σύζυγος του Γεωργίου Υψηλάνη, Μαρία Μουρούζη. Σημειώστε και περηφανεύομαι που λέω, γιατί είμαι και πρόεδρος του Ποντίου, είναι η οικογένεια από τον Πόντο. Απόγονος της μεγάλης ηγεμονικής οικογένειας του Μουρούζου, κυρία επί των τιμών της Βασίλισσας Αμαλίας. Η Μαρία, όντας φιλερφρανή, δημιούργησε στο σπίτι της ένα ξενώνα, ο οποίος περιέθαλπε ορφανά παιδιά από το λοιμό της Ουλιάς. Αυτό όμως δεν της αρκεί και προτείνει στη Βασίλισσα Αμαλία τη δημιουργία ενός ορφανοτροφείου θηλαίου. Η Βασίλισσα το αποδέχεται και με την οικονομική βοήθεια της Μαρίας χτίζει ένα τεράστιο κτίριο επί της οδού Ηρώδου του Αττικού, που άρχισε να λειτουργεί το 1859. Είναι πίσω από εδώ το κτίριο αυτό, ανέμορφο, ωραίο, αλλά δυστυχώς το καταστρέψανε και σήμερα είναι πολυκατοικίες. Το ίδρυμα αυτό φιλοξένησε και σπούδασε περίπου 2.000 νέα κορίτσια στα 100 χρόνια της λειτουργίας του, ως το 1957. Ας περάσουμε όμως στο πανηγυρικό της ημέρας, ο οποίος είναι αφιερωμένος στην αφήμνηση του ελληνισμού. Ποια ήταν η κατάσταση που επικρατούσε στην εποχή εκείνη, στις αρχές του 19ου αιώνα? Μόλις είχαν τελειώσει οι Ναπολεόντε οι πόλεμοι και οι ισχυροί της Ευρώπης, η Αυστρο-Ουγγαρία, η Ρωσία, η Πρωσία, η Γαλλία και η Αγγλία,
προσπαθούσαν να εδραιώσουν την κυριαρχία τους μέσω της Ιεράς Συμμαχίας. Βλέπετε το δεύτερο ήμιση του 18ου αιώνα είχε γεννήσει τον διαφωτισμό και είχε φέρει ένα νέο αέρα και ελπίδα στις αντελεύθερες κοινωνίες της Ευρώπης. Στη Γαλλία ξεσπάει η Γαλλική Επανάσταση και οι βασιλείς καρατομούνται. Την εποχή εκείνη διαμορφώνεται η αστική τάξη. Η Γαλλική Επανάσταση δεν είναι ένα τυχαίο περιστατικό τοπικό γεγονός. Το τρίπτυχο ελευθερία, ισότης, αδερφότης ενέπνευσε όλες τις επαναστατικές και μυστικές εταιρείες της εποχής. Ο Ρήγας Φεραίος, ο πρωτοψάλτης και πρωτεργάτης της Επανάστασης της Βαλκανικής, θα συλληφθεί από τους Αυστριακούς 17 του Δεκέμβρη 1797 στην Τεριέστη, επειδή κήρυτε ότι οι άνθρωποι έχουν δικαιώματα. Θα μεταφερθεί στη Βιέννη και 10 Μαΐου 1798 θα πει στους του Βελιγραδίου, που την 24η Ιουνίου 1798 τον θανάτωσαν στραγγαλίζοντάς τον μαζί με τους 7 συντρόφους του. Λίγα χρόνια αργότερα, το 1814, η μυστική απελευθερωτική οργάνωση των Ελλήνων, η Φιλική Εταιρεία, θα κάνει την εμφάνισή της στην Οδυσσό της Ρωσίας. Ο Τσακάλα, ο Σκουφάς και ο Ξάνθος θα καταστρώσουν και θα οργανώσουν την Ελληνική Επανάσταση ενάντια στον Τούρκο δυνάστη. Χιλιάδες Έλληνες θα μοιηθούν και θα προετοιμαστούν. Όταν ο καιρός ορίμασε, ο Ξάνθος θα ταξιδεύσει στη Ρωσία με σκοπό να ανατεθεί η αρχηγία στον κόμμα Ιωάννη Καποδίστρια, υπουργό εξωτερικών του Τσάρου, ο οποίος παρότι εγνώριζε τις κινήσεις της Φιλικής Εταιρείας, δεν επεδέχθη την πρόταση. Ωστόσο, συμφωνεί στην ανάθεση της αρχηγίας στον πρίγκιπα Αλέξανδρο Υψηλάντη, ταξία του τότε και υπασπιστή του Τσάρου Αλεξάνδρου Κότου, ήρωα του πατριωτικού αγώνα των Ρώσων κατά του Ναπολέοντα. Ο Υψηλάντης θα δεχθεί με συγκίνηση την τιμητική πρόταση του Ξάνθου, θα ονομαστεί Γενικός Επίτροπος της Αρχής και θα δεχθεί με όλες τις δυνάμεις στη στρατιωτική και οικονομική οργάνωση της Εθνικεσίας. Τα κυριοφόροι του θα διατρέξουν όλη τη Βαλκανική για να έρθουν σε συνεννόηση και συμμαχία με άλλους τοπικούς ηγέτες. Στη Σερβία με τον Μίλο Ορβένοβιτς και στη Ρουμανία τον Ντούντορ Βλατιμιρέσκου. Ο Υψηλάντης θα ζητήσει την οικονομική βοήθεια πλούσιων Ελλήνων εμπόρων της Δεσποράς. Θα στείλει φλογερές προκηρύξεις που θα ξεσηκώσουν ολόκληρη την Ελλάδα, τα Βαλκάνια αλλά και τις γειτονικές χώρες. Η Φιλική Εταιρεία θα συνεργαστεί με τους Ιταλούς επαναστάτες, τους Καρπονάρους και τους Ρώσους δεκεμβριστές. Αυτές οι οργανώσεις εκείνη την εποχή λειτουργούσαν σαν συγκοινωνούν τα δοχεία. Πολλοί από τους δοκιμιστές ήσαν ευγενείς, διανοούμενοι, αλλά και στρατιωτικοί, οι οποίοι εσθενίστησαν τα κηρύγματα του διαφωτισμού. Είχαν έρθει σε ρήξη με το δεσποτικό καθεστώς του Τσάρου Αλεξάνδρου Κότου και προετοίμαζαν την ανατροπή του. Γνώριζαν τον Αλέξανδρο Υψηλάντη και του υπόσχονταν πολλή βοήθεια. Παρακολουθούσαν την οργάνωση της Φιλικής Εταιρείας, εμπνέονταν από την επαναστατική δύναμη των Ελλήνων, χάρη των επιστολών και ποιημάτων φιλικά με τον εθνικού ποιητή της Ρωσίας και ειλικρινά φιλέλληνα Αλεξάνδρου Πούσκιν. Για τον λόγο του αληθές, παραθέτω ένα από τα ποιήματά του με τον τίτλο «Ελλάδα, σήκω, σε καλούν». Ελλάδα, σήκω, σε καλούν. Στήσου ξανά μπροστά στις πύλες. Άδικα δεν βροντολαλούν. Όλυμπος, Πίνδος, Θερμοπύλης. Στη σκιά αιώνιων βουνών, ελευθεριά πήρες πνοή σε τάφους σαν του Πυρεκλή, στα μάρμαρα των Αθηνών. Χώρα ηρώων και θεών, στη δόξα των λαό δίρα, στο άκουσμα φλογερών στροφών, κυρταίο, Βύρωνα και Ρήγα. Ο Αλέξανδρος Υψηλάντης θα επισπεύσει την κήρυξη της Επανάστασης, επειδή οι Τούρκοι αλλά και οι μυστικές υπηρεσίες των μεγάλων δυνάμεων είχαν πληροφορηθεί τις κινήσεις των Ελλήνων. Το Φεβρουάριο του 1821, ο αποχαιρετισμός με τη μητέρα του στο Κισνόβι της Μολδαβίας, πριν φύγει με τους αδερφούς του Νικόλαο και Γεώργιο στο Ιάσιο της Ρουμανίας, ήταν σπαραξικάρδιος. Παραθέτω τα λόγια του πρίγκιπα της πριγκίπισσας Ελισάβετ Υψηλάντη, απαντώντας στην παράκληση του γιού της για την πώληση ενός τεραστίου κτήματος υπέρ του αγώνα. Εγώ προσφέρω εσάς τα φίλτρα τα παιδιά μου στον αγώνα και θα λυπηθώ τα 2 εκατομμύρια λούρια, ήταν η απάντησή της. Οι Υψηλάντες προσέφεραν τα πάντα στον αγώνα. Ο δευτερότοκος γιος της οικογένειας, ο ευγενικός και αγνός πατριώτης Δημήτριος, είχε ήδη κατέβει στην Ελλάδα ως αντιπρόσωπος του Γενικού Επιτρόπου της Αρχής, δηλαδή του αδερφού του Αλέξανδρου. Κοντά στη μητέρα τους απέμεινε μόνο ο ανήλικος Γρηγόριος, του οποίου συγγενείς βρίσκεται την κυρία παρακαλώ.
Την 22 Φεβρουαρίου 1821 ο Αλέξανδρος Υψηλάνης περνά τον ποταμό Προύθο και αποβιβάζεται στο Ιάσιο, από το οποίο αρχίζει η Επανάσταση 24 με τον Χριστό Νέα Γερμάνα, μάχου υπέρ πατρίδος. Σύντομα ηγείται ενός στρατεύματος αποτελουμένου από 66.000 άνδρες, οι οποίοι όμως δεν ήσαν καλά προετοιμασμένοι και εκπαιδευμένοι. Κατόπιν βαδίζει προς το Βουκουρέστι για να νοηθεί με τον Τούντορ Λατιμιρέσκου, ηγέτη των Μαντούρων. Από εκεί στέλνει επιστολή στον Τσάρο της Ρωσίας Αλέξανδρο I, ζητώντας τη βοήθειά του και την ανοχή του. Η αντίδραση του Τσάρου ήταν καταδικαστική, λόγω των πιέσεων των άλλων μελών της Ιεράς Συμμαχίας, με πρωταγωνιστή τον Κλέμεντ Φον Μέττερνιχ ή τον Κίσελιερ και τον Σόιμπερ τους σημερινούς. Δυστυχώς, προδομένους από τους Τούντορ Λατιμιρέσκου και Μίλος Κουρένοβιτς, οι οποίοι είχαν εκρηφές συνεργασίες με τους Τούρκους, αυτά συμβαίνουν πάνω δυστυχώς εδώ στην Ελλάδα, καθώς επίσης από τον Καμινάρη Σάρα, αλλά και από την ανικανότητα και την τελεία που επέδειξαν τόσο ο σωματάτης Καραβιάς, όσο και ο πρίγκιπας Γεώργιος Καταγουζινός, το εγχείρημα του Αλεξάνδρου Υψηλάνη απέτυχε. Ο Αλέξανδρος Υψηλάνης αισθάνεται την τεράστια ανατροπή εις βάρος των Ελλήνων και αντιλαμβάνεται ότι βαδίζει στην καταστροφή, αλλά δεν εγκαταλείπει την προσπάθεια στηριζόμενο στην ικανότητα και τον ιονισμό των αδελφών του Νικολάου Γεωργίου, του Απαράμιλου Γεωργάκη Ολυμπίου, του Ιωάννη Φορμάκη, του Αθανασίου Καπενσιώτη, του Ιωάννη Κολοκοτρώνη, του Ιωάννη Κοντογόνη, του Σοφιανού και των νεαρών φοιτητών, οι οποίοι έσπευσαν να καταγωνούν στον ιερό λαό. Η προσωρινή επιτυχία στο Γαλάτσι, ο ηρωισμός και η θυσία των ηρωικτών στο Δαγατσάνι, όπως και των ηρώων της μάχης στο Σουλένι, αν και δεν στάθηκαν γεγονότα που άλλαξαν την κατάσταση προς όφελος των Ελλήνων, ωστόσο απέδειξαν την οριστική τους απόφαση να απαλλαγούν από τον Οθωμανικό ζυγό. Ο επίλογος των επιχειρήσεων θα γραφεί με την τελευταία άνηση μάχη του Ιωάννη Φαρμάκη, την παράδοσή του και τον αποκεφαλισμό του στην Κωνσταντινούπολη, καθώς επίσης τη μονή του Ψέκου από τον μεγάλο ήρωα Γεωργάκη Ολύμπιου. Ο Αλέξανδρος Υψηλάνης, ψυχικό ράκος πλέον, θα φτάσει στα σύνορα της Αυστρίας, ακολουθούμενος από τα αδέρφια του Νικόλο και Γεώργιο, καθώς επίσης και με τον γραμματέα του Γεώργιο Λασάνη και τον μισθό Θαλαμιπόλο Κωνσταντίνο Καραβελόπουλο, ζητώντας άδεια διέλευσης. Εκεί θα συλληφθεί μαζί με την ακολουθία του για να περάσουν 7 συναπτά χρόνια έγκλειστοι σε κουντρούμια φρουρίων. Θα αφήσει την τελευταία του πνοή σε ηλικία μόλις 36 χρόνια σε ένα παδοχείο της Βιέννης, σε μια ατέρμονη πορεία προς την ελευθερία. Μπορεί ο αγώνας του Αλέξανδρου Υψηλάνη και των Ελλήνων της παραδονάβιας ηγεμονίας να πέτυχε, αλλά αυτή η θυσία τους έδωσε την επαναστατική πνοή και όθησε στην επιτυχία της Επανάστασης στην κυρίως Ελλάδα. Καθυστέρησε τους Τούρκους και έδωσε το μήνυμα σε όλη την Ευρώπη ότι η ώρα της ελευθερίας είχε πλέον έρθει ανεπιστευτή για τους υπόδουλους λόγους. Σας ευχαριστώ πολύ για την εποχή σας. Εύχομαι στον Πανάγαδο Θεό, επειδή 40 χρόνια πετούσα κοντά στον Θεό, να μας αξιώνει ο Θεός να συναντηθούμε πάντοτε σε τέτοιες εκδηλώσεις. Θα ήθελα να πω ότι το 1814 είναι μια συμβολική ημερομηνία σε σχέση με το 2014, 200 χρόνια. Σε 7 χρόνια θα γιορτάσουμε τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση και θέλουμε να ευχηθούμε όλοι με αγάπη και ενότητα να καταφέρουμε να απεξαρτηθούμε επιτέλους από τις δάκες δυνάμεις. Γι' αυτό ήταν και το όραμα των φιλικών. Να πει το όραμα των Κολοκοτρώνης. Δέστε το όραμα. Ο Γιώργος στη Μοριά, καταδιωγμένος και καταπροδομένος από εχθρούς και άσχολους φίλους, προσπαθεί να αποφύγει τη σύλληψη και τον εξολοθρεμό του. Με το φημάκι που έχει βγει για τον χαρασμό των Κολοκοτρωναίων. Τρέχει λοιπόν από βουνό σε καταράχη και από καταράχη σε ρέμα. Πάει προς την Καρύκτενα για να γλιτώσει από τα χιόνια σε ένα μονίδιο που το ονόμαζαν Αγία Μονή. Έχουν περάσει αρβανιτάδες και το έχουν κάνει συντρίμια. Τον παίρνει το παράπονο, πέφτει σε μια πέτρα και βλέπει το όραμα που θα ακούσετε τώρα. Εκεί κοντά στην εκκλησιά σταμάτησε ο γέρος. Κοίταξε γύρω ερημιά, ήσυχο και αγριωμένος. Τάλογος τρέφει τη ματιά στον νεόβαρτο χορτάρι. Τα αφήνει ο γέρος και ακουμπά σε ρεζιμιό λιθάρι. Στην πέτρα κάθεται βαρύς, λίγη γαλήνη να βρει. Μα μέσα η έννοια του κιλά, πέτρα βαριά και μαύρη. Έρημη πατρίδα, λέει αργά, στενάζει και δακρύζει. Κι ύστερα, βοήθα Παναγιά, με πόνο μουρμουρίζει.
Περνάει η ώρα, σκέπτεται και αποσταμένος γέρνει. Και εκεί στην πέτρα η κούραση ύπνο κλεφτό του φέρνει. Και τότε βλέπει το όραμα. Μέσα από την εκκλησιά προβαίνει εκείνη, ολόφωτη, με άσπρη φορεσιά. Γαλήνιο το βλέμμα της μαζί και αυστηρό. Και πάει κοντά στο γέροντα με βήμα σταθερό. Γέρο, λέει μοίρεμη αγγελική φωνή. Κρίμα βαρύ τη μοίρα του άντρας να θρηνεί. Δεν είσαι εσύ για να θρηνείς. Σήκω λοιπόν και τράβα. Και αγίνος αστραπή και η ψυχή σου λάβα. Μέγας αγώνα σε καλεί. Εμπρό λοιπόν, προχώρα. Και στο πλευρό θα σταθεί ένας λαός, μια χώρα. Σαστίζει ο γέρος, με στυλάτια μάτια τη κοιτάει και μέσα σε θάμπος ιερό. Για είσαι, τη ρωτάει. Τι θες να μάθεις, τα πατά με λόγια ξεκομμένα. Πες μαθες Παναγιά, πες μαθηνά Παρθένα. Είμαι το πνεύμα της φυλής από χιλιάδες χρόνια που δεν αντέχει πια να ζει στη μαύρη καταχρόνια. Ήρθε η ώρα, γέροντα. Δεν δόνησες ακόμα. Σκύψε λοιπόν και κοίταξε αυτό το αρχαίο χώμα που άνοιξε τα ευώδια σου. Σκύψε, θα δεις καθάρια ελευθεριάς που έρχεται τα φαινομένα χνάρια. Αχ, Παναγιά μας, βοήθα μας! Ο γέροντας στενάζει και η ματιά του δέησε, ως το όραμα κοιτάζει. Κλέφτη παλιά του λέει αυτή, τα τόσα που έχεις πάθει, θα έπρεπε από πολύ καιρό να σε έχω πάθει. Πως τη βοήθεια που θες και τη δάς με πόνο, μέσα σου μόνο θα τη βρεις, στην πίστη σου και μόνο. Έτσι είναι γέρο ελευθεριά, σε αυτόν μόναχα ανήκει, θα κερδίσει μοναχός με το αίμα του τη νίκη. Αλλά χαρά στην ελευθεριά, σε άλλον μην ελπίζεις. Μόνος σου πάρ' την αν μπορείς, αλλιώς δεν την αξίζεις. Μόνος μου, κάνει ο γερόντας. Για κοίταξε, κυρά μου, με καταλήψαν όλοι τους, κανείς ολογυρά μου. Και τότε αυτή του μίλησε στη γλώσσα αρχαίο μάτι. Κανείς δεν σε εγκατέλειψα, σου είναι η πίστη. Η πίστη για το δίκαιο σε αυτή μόναχα φτάνει. Και ολόγυρα σου σύντομα θα δεις ανθρωπομάνη. Κοίτα μπροστά σου, ρόησα. Τραχής ο δρόμος θα είναι, με πέτρες που ξεσκίζουνε και αγκάθια που τρυπάνε. Και αυτό το δρόμο που τραβά από κορφή σε ρέμα θα τον χαράξει σταθερά με τη σκαδιά στο αίμα. Εμπρός, το χέρι το σπαθί και το σταυρό στον νόμο. Για τάμαμα της ελευθεριάς δεν έχει άλλο δρόμο. Και πώς θα αντέξω, τη ρωτά. Στο διάβα τέτοιου δρόμου δεν έχω άλλο από κοντά, μονάχα τα λογό μου. Σου φτάνει τα λόγο. Με αυτό θα αρχίσει την πορεία. Με αυτό θα φτάσεις και με αυτό θα μπεις στην ιστορία. Φουρμάζει τα λόγο πιοχή και ο γέροντας ξυπνάει. Το χαλινάρι αρπάζει και ευτής καβάλα ξεκινάει. Να τον ψηλά στο διάσημο. Προς τον σκοπό το δεύει. Και ο ήλιος ολοπόρφυρος παγάδια βασιλεύει. Πελώρια αργή τη σκιά του γεροστρατηλάτη. Καθώς στον δρόμο της τιμής δείχνει καβάλα στάτη. Έτσι πάλι πρόβαλε ο γέροντας μια μέρα. Μπρούτινος πάνω σ' άλογος ελεύθερον αέρα. Και πρόβαλε περώριος να δει στους αιώνες και στους λαούς πώς γίνονται της ελευθεριάς οι αγώνες. Και να πω για το τελευταίο του μήνυμα που είπε κάποτε, βλέποντας τους Έλληνες διαιρεμένους όπως και σήμερα. Είπε πρώτα το μύθο του δάσκαλου που το είπε κάποιος δάσκαλος στα παιδιά και είπε το εξής. Κάποτε είναι ένας δάσκαλος, είδε τους μαθητές του χωρισμένους στα δύο, σαν ανατολικούς και δυτικούς. Στενοχωρήθηκε, τους μάλεψε, τους μίλησε και ύστερα τους λέει: όσοι θέλουν τους αγλογάστους στον τόπο μας να σηκώσουν το χέρι τους, να συνδιστάσανε. Μα κατόπιν το σήκωσαν ορισμένοι. Και τώρα συνέχισε ο δάσκαλος να τους σηκώσουν όσοι θέλουν τους Μόσκοβους. Το σήκωσαν και οι υπόλοιποι. Και τώρα λέει ο δάσκαλος να το σηκώσουν οι Έλληνες. Καταλάβατε. Δεν υπήρχε κανείς. Και λέει: έτσι είναι. Δώσαμε τα βόντα στους ξένους και κρατήσαμε το ερωτώμα στο σκοτάδι. Και τώρα ζητούμε να έρθουν να μας φωτίσουν αυτοί. Μα το φως δεν βρούμε μέσα μας. Είναι η τροπή μας. Και άλλο να λέει: Ελληνάδες μου, είστε τρελοί. Αλλά είστε φρόνιμο ο Θεό που σας προστατεύει. Ρίχτε μωρέ τα πάτσα στον πρώτο λάκκο και μην τσακωνώστε πριν το πάρουμε αφεντικό μας. Αυτά δεν είναι καλά πράγματα. Δεν ταιριάζει στη φυλή μας. Αγαπάτε αλλήλους Έλληνες, η Ελλάδα για την Ελλάδα και μόνο την Ελλάδα.
την έβαλαν στην Εθνική Πανκινεσία. Θα ξεκινήσουμε τις καταθέσεις τεμάτων από τον Όμιλο αγωνιστών του 21, καταξίαν ένας Ελπατρίδης, ο Ανδρέας Ζωαΐμης, ο τέος Υπουργός Εξωτερικών. Έχει τη μεγάλη τιμή, πλησιάστε παρακαλώ όλοι να ακούτε. Έχει τη μεγάλη τιμή 200 χρόνια μετά το εγχείρημα να εναποθέτει ευλαβικά το κόνη του σε αυτούς τους πρωτεργάτες της φιλικής εταιρείας. Άξιος. Τώρα για την εταιρεία Ελλήνων Ευεργετών, η Μετέρα Μετριώτης, θα ήθελα να καταθέσω με τη διάσταση της αυτοευεργεσίας. Οι ευεργέτες συνέβαλαν τα μπάλα σε αυτόν τον αγώνα. Θοδωρήσω παρακαλώ φέρτο. Να θυμηθούμε τους Δοσημάδες, τους Βαρβάκηδες, τους Ριζάριδες, τον Τοπόλη που ονόμασε το Πανεπιστήμιο. Θα το βάλω στο σκουφά μπροστά, που κατάγεται από την Άρτα. Θα ήθελα τώρα για το Σύλλογο Υψηλάτιων, τον κύριο Κατζατζίδη που ήρθε από τη Θεσσαλονίκη, να καταθέσει στον Τσακάλοφ μπροστά το άγαλμα του Τσακάλοφ, στον κύριο Τσακάλοφ, ένα δάχτυλο κεφάλι. Λόγω καταγωγής. Θα ήθελα τώρα για τον ο κύριος Πέτζας από το Ίδρυμα Μιστράς, τη συνέχεια του Βεζαντίου του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου με τα άπαρτα κάστρα, να καταθέσει ένα στέφανο. Θα ήθελα από τους Καλαβριτινούς τον εκπρόσωπο, τον κύριο Κατσιάρη, από όλους τους Πελοποννήσιους, το κοινό Πελοποννησίο, να καταδεθεί ένα δάχτυλο στεφάνι. Έχουμε άλλα δύο να πάμε κάτω. Από την αλήτρωτη πατρίδα της Βορείου Πύρου, ο κύριος Δευτέρης Πρίφτης. Ξέρετε ότι το όραμα ήταν η μεγάλη ιδέα της αλήτρως πατρίδες. Ο εκπρόσωπός του καταθέτει σήμερα στο βιβλίο του Τσακάλοφ. Θα παρακαλέσω τώρα και στα δύο άλλα βιβλία να κατέβουμε, και στο Ξάνθου και στο Τσακάλοφ τα επόμενα. Ο κύριος Τσαλουχίδης, καταξίαν. Ο έσκατος είναι ο πρώτος, είναι το θεμητικό, ο κύριος Τσαλουχίδης, ο μιλητής του πανηγυρικού της ημέρας, και με αυτό το σημαντικό αγώνα για τον παρεξήλιο ελληνισμό, εκεί που ξεκίνησε η φιλική εταιρεία, καταθέτει στέφανο, δάχτυλο στέφανο. Δόξης. Και θα παρακαλέσω, για να μην είναι παραπονούμενοι, να πάμε στο άγαλμα του Ξάνθου και το Δαγδοστόπιο, τα δύο επόμενα στεφάνια. Παρακαλώ. Περιμένετε να πούμε, καταθέσεις εσύ. Περίμενε, ένα λεπτάκι. Βέβαια κάποιοι ρηπαίνουν αυτά τα βιβλία χωρίς να γνωρίζουν πόσο προσβάλλουν την εθνική βίη. Θα προσπαθήσουμε
στην άλλη εκδήλωση θα έχει καθαριστεί αυτό το ρηπαρογράφημα που έχει γραφτεί. Θα παρακαλέσω λοιπόν τον γόντο του Κολοκοτρώνη για να δούλονται αυτή η ψυχή, τον κύριο Ξεμαπαδάκο, τον Παλιάτη, να καταθέσει στο κτηβείο του Ξάνθου από την Πάτμο. Εσείς μετά λίγο. Αθάνατη. Και παδεύουμε προς το κτηβείο του Αναγνωστόπουλου. Μίας που τόσο πολύ δουλεύουν για την ασφάλειά μας. Για παρακαλώ, την ασφάλειά μας και την ευσταξία αυτού του κράτους να καταθέτει Δάφνο Στέφανο στο κτηβείο του Αναγνωστόπουλου εκ της Αντρίτσεντας, της ηρωικής αυτής Κομβόπολης, με την περιβόητη βιβλιοθήκη της Αντριτσέντης που ήταν δωρεά του Νικολόπουλου, που ήταν μέλος του Ελληνόγλωσσου ξενοδοχείου. Από τα μέρη αυτά είναι ο κύριος Ταξίας. Ο κύριος Πανούτης, ναι, από την ναι. Παρακαλώ. Και θα ήθελα λίγο, τελειώνοντας, να... Μπράβο. Και τώρα παρακαλώ το ευτικό ύμνο. Πάνω ενός λεπτού σιγή και μετά το ευτικό ύμνο. Σε γνωρίζω από την κόψη του σταθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με 2 μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά. Ειλικρινά ήταν μια μεγάλη στιγμή στα 200 χρόνια της φιλικιστερίας να χτύψουμε ευλαβικά το γόνι μας σε αυτούς τους ανθρώπους. Και μακάρι, όπως είπαμε, σε λίγα χρόνια να έχουμε καταφέρει να απεξαρτηθούμε από τις δάγκες δυνάμεις. Ραντεβού. Ύμνο στους πρωτοπόρους της φιλικής εταιρείας. Χαίρε Ελλάδα τα αιωρικά παιδιά σου, Υψηλάτη, Αναγνωστόπουλου, Τσακάλβος, Ξάνθο και Σκουφά, όπου πρόσφεραν θυσίες μέχρι που θέει η ελευθεριά. Αγωνιστές της ελευθεριάς, ποτέ δεν σας εκνούμε. Τον ελληνοπρεπή αγώνα σας για πάντα θα τιμούμε. Ευχαριστώ. Ζήτω η Ελλάδα αθάνατη. Και παρακαλώ μια οικογενειακή όλοι, όπως είπα στη φωτογραφία, μπροστά στα 3 γάλματα. Όλοι να καταφέρουν. Πελοπόννησο, Ήμπρο Καπαδοκία, Μικρά Ασία, Έφεσος, Κύπρος και Ρωμιλία, Βυζαντινή βασίλισσα, Σούμελα Παναγία. Χώρες πολλές εγέννησες, στον κόσμο ξακουσμένες, που άλλες ζουν ελεύθερες και άλλες σκλαβωμένες. Μοναχό γιο, μονακριβό, τον πόντο έχεις παιδί σου, πολεμαρχό ανίκητο, πρόθυμο στη φωνή σου. Άξιος. Μπράβο, πρόεδρε.